Αυτά τα πράγματα είναι πάρα πολύ σημαντικά τόσο για τα παιδιά όσο και για εμάς. Πολλά σταματάνε από τραυματισμούς. Και το 15 χρονών να ισχυαστώ. Δεν υπάρχει κάτι πιο τιμητικό από το να σε καλέσουν στην εθνική ομάδα. Τώρα θα πάρεις. Δεν ξέρω. Τη γυναίκα μου Θα ρωτάει. ρωτήσεις τη γυναίκα σου. Έτσι, να πάρει τη χρυσάνθη. Οι περισσότεροι αθλητές που πάνε μπροστά είναι αθλητές και όχι ποδοσφαιριστές, μπασκετμπολίστες. Είναι αθλητές. Πλέον είναι αθλητές. Είναι Πρώτα αθλητές. πάει αυτό. Θα εξελιχθεί κι άλλο στο μέλλον. Θα έχει μπει στο χώρο το AI, αυτό εντελώς ρομποτικό. Δεν μπορώ να σου πω ότι είναι πολύ ρομαντικό, πολύ ωραίο. Απόκαλυψη ήταν αυτό, δεν σου λέω ότι είναι το καλύτερο. Terminator και τέτοια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οπότε, αν είχα να δώσω μία συμβουλή σε έναν νεαρό αθλητή, θα ήταν. Παναγιώτη, θέλω να μου πεις λίγο για την παιδική σου ηλικία που μεγάλωσες και γενικά θέλω να φτάσουμε μετά σε ένα σημείο να μου πεις γιατί μπήκες στη φυσιοθεραπεία, αλλά πρώτα θέλω να μου πεις πού μεγάλωσες. Πού είσαι, με ποιους μεγάλωσες, λίγο το χώρο. Κοίτα, εγώ γεννήθηκα στην Αμερική. Ο πατέρας μου είναι Έλληνας, η μητέρα μου είναι από το Μεξικό. Ήταν και οι δύο φοιτητές στη Νέα Ορλεάνη και μπορώ να πω ότι είμαι ο γόνος μιας πολύ πολιτισμικής αγάπης. Οπότε, έχοντας πατέρα Ευρωπαίο, μητέρα Λατινοαμερικάνα, μεγαλωμένο στις ΗΠΑ, η παιδική μου ηλικία είναι λίγο έτσι multi-culti. Είναι λίγο απ' όλα. Λίγο τζατζίκι με τεκίλα. Τι να σου πω τώρα, πώς το εξηγήσω. Είναι κάτι διαφορετικό. Δεν είναι κάτι το συνηθισμένο, να σου πω την αλήθεια. Αλλά είναι ένα κομμάτι το οποίο προσπαθώ να περάσω και στην κόρη μου τώρα. 4,5. Με το που γεννήθηκε και ήταν και παιδί καραντίνας. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ό,τι input είχε αρχικά είναι τηλεόραση. Οπότε ξεκίνησα απευθείας μιλάω αγγλικά και ο τύπος ακόμα και σήμερα μιλάμε ακόμα μαζί αγγλικά. Δεν μιλάμε, σπανίως μιλάμε ελληνικά. Μιλάμε με τη μητέρα της, με τη γιαγιά της κτλ. Αλλά και ό,τι παρακολουθεί τηλεόραση, καταλαβαίνεις από YouTube κτλ. Είναι όλα στα αγγλικά. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο εμένα μου βοήθησε πάρα πολύ και στο πανεπιστήμιο, αλλά και μετά και στο χώρο του αθλητισμού που είμαστε τώρα, στο να μπορείς να έχεις έτσι μια διαφορετική προσέγγιση και αντίληψη ανθρώπων και πραγμάτων που έρχονται από άλλες χώρες, να μπορείς να προσαρμοστείς αυτά στα δικά τους τα θέλω και να μπορείς να ταυτιστείς και με αυτούς τα βασικά πράγματα, να τους βοηθήσεις σε καταστάσεις που χρειάζονται. Σωστό, πολύ σωστό. Οπότε και εσύ μικρός με έμαθες τις δύο γλώσσες να φανταστώ κατευθείαν. Ήταν η ίδια κατάσταση. Τρεις, Είχα αγγλικά, ισπανικά και ελληνικά. Ισπανικά μιλάς ακόμα καθόλου? Βεβαίως. Εντάξει, δεν χρειάζεται τόσο πολύ, αλλά μπορείς. Άμα πας, δεν έχεις κανένα θέμα. Έχει τύχει να μου έχουν έρθει ποδοσφαιριστές από τον Άρη που προτιμάνε να έρχονται να με βλέπουν γιατί έχουν μια βασική επικοινωνία. Γιατί δεν σημαίνει ότι επειδή είσαι από παράδειγμα γιατί μιλάς και άπστα αγγλικά. Τα ισπανικά για αυτούς είναι πάρα πολύ εύκολο να πηγαίνεις με κάποιον. Σωστό. Είχες παίξει μπάσκετ μικρός? Έπαιζα, ναι. Έπαιζες. Μπασκετάκι, το αγαπημένο όλων θα πω για αρχή. Έπαιζα στα παιδικά του Άρη. Μετά, καθώς μετακομίσαμε και τα λοιπά, άρχισα να πηγαίνω, έπαιζα στην Περαία, στη Μηχανιώνα κτλ. Μετά πέρασα φοιτητής, έπαιζα στη Λαμία, στο Πανεπιστημιακό και όταν πήγα να κάνω και το πτυχιακό μου στο Brighton, έπαιζα και εκεί. Και εκεί έπαιζε, Άρα ήταν μια. Εντάξει, δεν είχαμε τα φόντα, αλλά έχουμε την αγάπη. Σωστό. Τι να κάνουμε τώρα. Πώς ήταν τα πράγματα εκεί στο Brighton και πόσο καιρό έκατσες εκεί? Ήμουνα στο μεταπτυχιακό μου και 1 χρόνο. Εντελώς διαφορετικό από το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Περίμενα κάτι πολύ διαφορετικό, αλλά όπως είναι όλα στη ζωή, όταν πιστεύεις ότι από την άλλη μεριά the grass is greener, ποτέ δεν είναι greener, πίστευα ότι θα πάρω πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι πήρα. Έχει να κάνει νομίζω στην τελική με το πόσο εσύ ασχολείσαι με αυτό που θες να κάνεις. Ήτανε πολύ ωραία εμπειρία, πήρα ωραία πράγματα, αλλά δεν είναι τόσο τρελό και τόσο διαφορετικό από αυτά που πήγε. Ίσα-ίσα είδα πράγματα που όχι τόσο πολύ στο πανεπιστήμιο μια χαρά, στην προσέγγιση που είχαν οι εκεί φυσικοθεραπευτές, πολύ διαφορετική από αυτή που έχουμε εμείς εδώ. Μπορείς να μου δώσεις ένα παράδειγμα? Ωραία. Στην Αγγλία, παραδείγματος χάρη, έχουν το αγαπημένο του NHS. Είναι πώς έχουμε εδώ παράδειγμα το νεοπή, ξέρω εγώ. Το θεωρούν ότι είναι το ιδανικό. Θα σε δει και ένας φυσικοθεραπευτής, θα σου δώσει παραδείγματος χάρη θα σε δει για 15 λεπτά, max. Θα δώσει φυσιολόγιο, τα λέμε στις 3 εβδομάδες. Το δύσκολο σε αυτό το κομμάτι είναι είτε είσαι αθλητής είτε είσαι ένας καθημερινός άνθρωπος. Πώς θα ακολουθήσεις το φυσιολόγιο αυτό, τι θα κάνεις, τι νιώθεις. Δεν νομίζω ότι είναι όλα τόσο ρομποτικά, πάρε αυτό, κάνε εκείνο, τα λέμε σε λίγο, ξανά έλα.
Πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι θέλουν καθοδήγηση, θέλουν μια ενθάρρυνση, θέλουν μια στήριξη. Είναι πολύ διαφορετικό. Δεν χρειάζεται να είσαι καθημερινά να κάνεις, αλλά όταν κάποιος σε επιβλέπει, όταν κάποιος σε καθοδηγεί, είναι εντελώς διαφορετικό. Σκέψου τώρα έναν αθλητή. Εσύ έχεις τραυματιστεί. Έχουμε κάνει και πράγματα μαζί. Άμα σου έλεγα πάρε τις ασκήσεις, τα λέμε 2 εβδομάδες, δεν μου λέγεις. Πάω αλλού. Ναι. Ή πάω αλλού ή δεν θα κάνω τις ασκήσεις όσο καλά θα έπρεπε να τις κάνω, γιατί δεν με βλέπει κανένας και πονάω λίγο εδώ και ας ξέρω εγώ καλύτερα. Ναι. Ακριβώς. Δεν θα πιέσω τον εαυτό μου. Αυτό. Έχουν διαφορετική προσέγγιση. Λίγο. Οκ. Εντάξει. Δεν έχει συν και πλην. Είναι προτιμήσεις αυτές. Έχει σχολές που λέει. Πώς είναι οι μπασκετικές σχολές. Αντίστοιχα γι' αυτό. Ναι. Πώς και αποφάσισες την φυσιοθεραπεία? Είχε κάποια σχέση με την οικογένειά σου ή ήταν κάτι από μόνος σου που ήθελες να κάνεις? Οι περισσότεροι συγγενείς μου από το Μεξικό είναι του ιατρικού τομέα. Ο δύο παππούς μου ήταν πλαστικός χειρουργός. Ο ένας ο θείος μου είναι καρδιολόγος. Ο άλλος ο θείος μου είναι ρευματολόγος. Ο άλλος. Είναι δηλαδή η μάνα μου έχει άλλα 9 αδέρφια ή 6 είναι γιατροί. Okay. Οπότε το ένας επηρεασμός του medical ήταν από εκεί. Το δεύτερο είναι όταν άρχισα να ασχολούμαι με τον μπάσκετ και τα λοιπά, άρχισα να βλέπω κάτι που με ενδιαφέρει. Ήταν ωραίο αυτό που κάνανε, πώς είχα γνωρίσει και ένα παλικάρι με τη φυσιοθεραπευτική και μου έκανε εντύπωση όλη η δουλειά. Και έτσι μετά, όταν θέλησα να δώσω Πανελλήνιες, αν και αρχικά δεν ήταν να μείνω στην Ελλάδα, ήταν να πάω να σπουδάσω Αμερική. Και έκατσε η φάση του Κατρίνα. Νέα Ορλεάνη. Θα πήγες Νέα Ορλεάνη. Ναι, σκέψω ότι εγώ οι Πανελλήνιες δεν έδωσα την πρώτη φορά. Πήγα για καφέ, δεν με ενδιαφέρει. Λόγω φεύγω, πάω, ξέρω εγώ, πάω Αμερική. Και όταν έγινε, χτυπάει το Κατρίνα και μου λένε γονείς μου, αλλάζω τα πλάνα. Δεν θα πας εκεί. Οπότε έτσι μετά έδωσε δεύτερο και πέρασα εδώ. Πέρασε Λαμία, είπες? Λαμία, ναι. Για πες μου λίγο μια προϊστορία που έχεις δουλέψει σε ποιες ομάδες. Είδα λίγο, είναι πάρα πολλά, δεν τα θυμάμαι όλα. Κοίτα, έχω δουλέψει αρχικά στο ποδόσφαιρο της Λαμίας. Ερχόμενος μετά εδώ δούλευα στην ΚΑΠΑ 20 στο ποδόσφαιρο του Άρη. Μετά ήρθα στο μπάσκετ του Άρη το 2017 που είμαι ακόμα και τώρα. Προδιετίας είχα την τιμή να με καλέσουν να έρθω να πάω και στην εθνική ομάδα. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Οπότε έχω πολλή επαφή και με πολλές άλλες ομάδες, αλλά υπεύθυνος στις ομάδες αυτές είναι. Για πες μου λίγο για εθνική ομάδα, πώς προέκυψε αυτό? Εντάξει, αλλά πρέπει να είσαι περήφανος τώρα γι' αυτό. Θα σου πω τώρα κάτι έτσι. Εμείς είμαστε πίσω όχι από τις κουρτίνες και από τα αποδυτήρια. Εμείς δεν υπάρχουν πουθενά, δεν φαινόμαστε και δεν είναι και η δουλειά μας να φαινόμαστε. Είμαστε να κάνουμε εσάς να φαίνεστε και να είστε ωραίοι και γυαλιστεροί συνέχεια. Δεν υπάρχει κάτι πιο τιμητικό, κάτι πιο ωραίο, κάτι πιο να σε κάνει περήφανο από το να σε καλέσουν στην εθνική ομάδα. Δηλαδή, όταν μιλήσαμε και μου είπαν, ξέρεις, έχουμε αυτό κτλ., είχα μείνει. Δεν ήξερα πώς να εκφραστώ και ακόμα και τώρα, ας πούμε, που είμαι στην εθνική ομάδα, κάθε φορά που ακούω τον εθνικό ύμνο ανατριχιάζω. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Σίγουρα είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνεις, θέλω να σου πω, ναι. αλλά δεν μπορώ να το εκφράσω σωστά. Σχέση είναι, δεν ξέρω για τους παίκτες πώς είναι, να σου πω την αλήθεια, θα ήθελα πολύ να το δω. Για μένα προσωπικά νιώθω ότι είναι κάτι εντελώς ξεχωριστό, κάτι εντελώς καινούριο. Γιατί στη δικιά σου ομάδα, στο δικό σου κλαμπ, έχεις αυτά που έχεις συνηθίσει, ο ανθρώπους που έχεις συνηθίσει, είναι στην εθνική, γιατί και κάθε φορά είναι κάποιος διαφορετικός. Είτε είναι παράθυρα, είτε είναι διοργάνωση, όλα τα πράγματα αλλάζουν. Οπότε είναι πολλοί χαρακτήρες που θα πρέπει να γίνουν όλη αυτή η ομάδα και να δεις σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Για εμένα, ας πούμε, που είμαι στον Άρη, δεν είχα πολλές φορές πολλούς παίκτες που είναι στην εθνική ομάδα. Μπορεί να είχα το Μουχορίδη, μπορεί να είχα τώρα το Σκάτσου, το Λιόπουλο, ας πούμε, τέτοια πράγματα. Δεν σου μιλάω τώρα για το Γιάννη, ας πούμε, και το Θανάση και τα λοιπά που. Να βλέπεις τον Τζόρνταν, ξέρω, τι να σου πω τώρα. Είναι αυτό βλέπεις τον Τζόρνταν. Βλέπεις κάτι άλλο, βλέπεις κάτι εξωπραγματικό. Βλέπεις κάτι που έχεις δει στην τηλεόραση. Έρχεται ο Γιάννης, ο Γιάννης είναι ο Γιάννης. Είναι ο Γιάννης. Είναι άλλο πράγμα. Το οποίο όλοι με ρωτάνε για το Γιάννη κτλ. Είναι όλοι επαγγελματίες. Αλλά αυτός ο άνθρωπος, φίλε, τον έχω δει, ας πούμε, να τραυματίζεται και να ξαναμπαίνει αμέσως. Τον έχω δει στην Ιταλία να γυρνάει το πόδι, να χτυπάει το πόδι κάτω έτσι και να λέει I'm fine, συνεχίζω αυτό. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Είναι θηρίο, ο άνθρωπος είναι θηρίο. Πραγματικά είναι θηρίο. Θηρίο. Εντάξει, σου έχω ξαναπεί ότι για μένα η εθνική είναι κάτι ιερό. Δεν υπάρχουν μόνιμες θέσεις. Δηλαδή δεν είσαι
αιωνίως επισκοπής εθνικής. Είναι ωραίο αυτό γιατί έτσι δουλεύει και καλύτερα νομίζω. Γιατί άμα έχει το μαξιλαράκι ασφαλείας ότι θα είμαι εδώ για πάντα, ίσως είσαι λίγο πιο laid back. Ακριβώς. Προσπαθώ κάθε φορά. Αγχώνομαι κιόλα. Σε αυτό σου λέω, σαν πρώτη μέρα σχολείο, αγχώνομαι να μπορώ να είναι όλα καλυμμένα κτλ. Μου, του συνεργάτε που είναι εκεί, με τον γιατρό, με τον θεραπευτή, με τον γυμναστή, με όλου, να μπορούμε να βγάζουμε, να είμαστε OK, να είμαστε up to date, να μην αφήνουμε loose ends, να είναι τα πράγματα όλα καλά, ούτως ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο. Και όλοι όσοι είτε έχουμε την τιμή να είμαστε στην εθνική, είτε ήμασταν, είτε θα είμαστε, δεν θα είμαστε, όποιος μπορεί να βοηθάει αυτό το κομμάτι να συνεισφέρει. Όπως μπορεί να είναι αυτό, δεν ξέρω πώς μπορεί να είναι. Νομίζω όλοι μπορούμε κάπως να κάνουμε κάτι αυτό. Αυτή η όθηση στην εθνική είναι όθηση για το άθλημα, για εμένα. Και δεν ξέρω πώς αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει από όλους, αλλά σαν την εθνική δεν έχει. Το μόνο σίγουρο. Εγώ είχα παίξει την εθνική μόνο στο 3-on-3. Που εντάξει, δεν είναι σχεδόν τίποτα, αλλά ήταν κάτι για μένα. Έχω την εμφάνιση στο σπίτι με το όνομά μου, με το ενθνόσημο, για μένα είναι μεγάλη επιτυχία. Στο 3-on-3, το οποίο νομίζω είναι και ολυμπιακό άθλημα. Πλέον, ναι. Αντιπροσώπευση στη χώρα σου, το λαό, το έθνος. Σε μια διοργάνωση. Ναι. Τι σημασία έχει, 3-on-3, 5-on-5, τι έχεις με εθνική, δηλαδή, δεν γίνεται. Ναι, όχι, την έχω στο σπίτι, γραμμασμένη την έχω, δεν το συζητάμε. Εγώ έχω την τύχη να είμαι στην εθνική ανδρών. Αν μου έλεγα να πάω εθνική παιδών, εθνική κορασίδων, εθνική δεν ξέρω εγώ τι, θα πήγαινα ασυζητητή. Με κλειστά τα μάτια. Είναι εθνική. Ναι. Δεν έχει σημασία. Μπορεί να μην έχει την προβολή, την αναγνώριση ότι. Αλλά για σένα που πας, που πηγαίνεις και είσαι όπου είναι αυτό και ακούς τον εθνικό ύμνο, δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή. Δεν έχει σημασία που είσαι. Μπορεί να μην είμαι εγώ το καλοκαίρι, να είναι κάποιος άλλος. Ναι. Μακάρι να πάω εθνική παιδών. Εθνική κορασίδων, ό,τι είναι. Είναι εθνική. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι πιο τιμητικό ή κάτι που να πεις ότι στην καριέρα μου μπόρεσα. Νομίζω ότι δεν μπορώ να πετύχω κάτι παραπάνω. Νομίζω ότι έχω φτάσει στο πικ, δεν μπορώ να κάνω άλλο. Ναι, δεν πάει άλλο. Δεν μπορούσες να το φανταστείς αυτό πριν από κάποια χρόνια που ξεκίναγες το ταξίδι σου. Με τίποτα. Το ταβάνι σου τότε που ήταν, θεωρούσες? Αν μπορούσαμε να μπούμε σε μια μηχανή του χρόνου και να πάμε πίσω όταν ξεκινάς σπουδές σου, στο μυαλό σου, ποιο ήταν το ταβάνι σου? Να ανοίξει ένα φυσιοθεραπευτήριο? Στο μυαλό μου ήταν από τότε να ασχοληθώ με τον αθλητισμό όπως και ασχολήθηκα. Έλεγα ότι θα φτάσω, θα είμαι στην Ελλάδα, θα είμαι στην Αγγλία. Θα ασχοληθώ με ομάδες οι οποίες στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, Αγγλία ποδόσφαιρο προφανώς, έτσι, οι οποίες είναι υψηλού προφίλ, γιατί θέλω και πιστεύω και στον εαυτό μου και ξέρω ότι μπορώ να βοηθήσω ανθρώπους και ομάδες να κάνουν πράγματα καλύτερα. Ήταν πάντα να είναι στο elite level. Αυτό ήταν το goal μου και ο στόχος μου. Και θέλω να πω ότι είμαι περήφανος που μπορώ να έχω πετύχει αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα. Ναι, είναι τρομερό. Συγχαρητήρια κιόλας. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Πότε άρχισες να πιστεύεις ότι μπορείς να ανοίξεις το δικό σου φυσιοθεραπευτήριο? Γιατί είναι μια διαδικασία τώρα. Φανταστική ερώτηση. Κάνοντας ένα μετριακό, κάνοντας μια ακόμα εξειδίκευση στο manual therapy, κάνοντας εξτρά πολλά πράγματα, ήθελα η φυσική εξέλιξη ενός φυσικοθεραπευτή που δουλεύει είτε σε ομάδα είτε σαν υπάλληλος σε κάποιον, η φυσική σου εξέλιξη είναι να κάνεις κάτι δικό σου. Εντάξει. Αυτό όμως σε μια εποχή που κοινωνικοπολιτικά και οικονομικά τα πράγματα είναι λίγο unstable, λίγο ασταθή, και σε έναν άνθρωπο σαν και εμένα, ο οποίος θέλει όλα να είναι ελεγχόμενα, δεν είμαι πολύ των ρίσκων, είμαι better safe than sorry. Δεν μου αρέσει. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε και ό,τι γίνει. Το πάμε και ό,τι γίνει έχει πολλά pitfalls. Μπορεί και να πάει καλά, μπορεί όμως και να καταστραφεί και να συντηρηθεί και μετά. Πολύ δύσκολο. Ναι. Ακριβώς, πολύ δύσκολο μετά να το μαζέψεις. Είμαστε με τη γυναίκα μου πριν παντρευτούμε ακόμα. Και εγώ έκανα αποκατάσταση αθλητές με χιάσους και τα λοιπά. Τους πήγαινα σε γυμναστήριο, τους πήγαινα ακόμα και τώρα τους πάω σε άμμο, σε πράγματα, τρέχουμε και τα λοιπά. Δεν αλλάζει πολύ η προσέγγιση μου. Αλλά ήθελα ένα δικό μου χώρο. Και λέω, ρε εσύ Χρυσάνθη, πώς θα μπορέσω να κάνω? Είναι πολύ δύσκολο να μαζέψουμε τα λεφτά, να κάνουμε εκείνο, να κάνουμε το άλλο, τα ενίκια και άμα δεν πάει καλά. Και είμαι σε όλα, θέλω να μετράω, να λέω πόσο είναι αυτό, τόσο μετράω. Πόσο είναι αυτό, τόσο μετράω. Μ' αρέσει να είμαι ελεγμένος. Η γυναίκα μου απ' την άλλη είναι, αν δεν το δοκιμάσεις, δεν θα ξέρεις. Και αν έχω σε κάποιον να πω ότι με βοήθησε, όχι απλά με βοήθησε, με παρακίνησε να ανοίξω το φυσιοθεραπευτήριο, η γυναίκα μου. Στην ουσία, αυτή
το άνοιξε με το δικό της μπρόξιμο. Τύπου κάντο, σε πιστεύω θα πάνε όλα καλά, μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ. Δεν υπάρχει πιθανότητα να πάει κάτι στραβά. Αυτή φταίει. Σου δίνει απίστευτο κίνητρο αυτό. Δηλαδή πήγαινε και ό,τι γίνει, I got your back. Αυτό νομίζω και γενικά σε οποιοδήποτε γνωστό αυτό πίσω από κάθε ισχυρό άντρα κρύβεται μια ισχυρή γυναίκα. Ναι. Νομίζω χωρίς υπερβολή ότι χωρίς την υποστήριξη της γυναίκας μου δεν θα μπορούσα να κάνω τα μισά από ό,τι κάνω τώρα. Είναι ένα πολυεργαλείο. Ναι. Κάνει τα πάντα και συμφέρει. Είναι στο φυσικοθεραπευτήριο, είναι στο σπίτι, κάνει το ένα, οργανώνει. Όταν θα μπει, το ξέρει, μπαίνει στο φυσικοθεραπευτήριο και λέει το αφεντικό, λέω κυρία. Εγώ είμαι υπάλληλος. Εγώ εκεί μόνο δουλεύω, μην βάζει να κάνω πράγματα άλλα. Εγώ είμαι απλά για να κάνω αυτό που κάνω. Όλα τα υπόλοιπα, οργανωτικά, management, οικονομικά, αυτά δεν είναι δικό μου τομέα. Εγώ φυσικοθεραπευτής είμαι. Αφήστε με να κάνω αυτό που ξέρω να κάνω καλά. Τα υπόλοιπα είναι τη γυναίκα μου. Και να σου κρατάει και το σπίτι και να κρατάει και τα παιδιά. Ξέρεις πώς είναι τα πράγματα. Ναι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Χριστιανά, te ευχαριστώ. Σ' αγαπώ. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε πάμε στην επόμενη ερώτηση. Αυτό είναι το καλό όταν δεν είναι live. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, ναι. Λοιπόν, μου σπούδασες. Ωραία. Αδερφέ, πάρα πολύ ωραίο να μιλάω μαζί σου. Μου βγαίνει πολύ φυσικό επειδή μιλάω μαζί σου. Χαίρομαι πάρα πολύ. Καλά, εντάξει, δεν έχουμε περάσει και λίγα μαζί. Γι' αυτό σου λέω. Δηλαδή, πολύ... άμα ήταν κάποια άλλη συνέντευξη με δημοσιογράφο που να έχω τώρα, μιλάω απλά σαν να μιλάμε κανονικά. Αυτό μα είναι podcast, είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό σου λέω, κάνω μια κουβέντα. Φανταστικό. Κάτι που έλεγε για ρίσκο πριν, σου έλεγα να πάρει bitcoin πριν από όσο καιρό και δεν πήρε ποτέ. Ποτέ. Και έφτασε 70 κάτι. Πάλι. Τώρα θα πάρει. Δεν ξέρω. Τη γυναίκα μου ρωτάει. Θα ρωτήσει τη γυναίκα σου. Έτσι, να πάρει τη Χρυσάνθη. Λοιπόν, για πες μου τώρα, να μου πεις λίγο για περίεργους τραυματισμούς. Ποιος είναι ο πιο περίεργος τραυματισμός που έχεις αντιμετωπίσει ποτέ? Ο δικός σου. Πλάκα κάνεις. Ναι. Γιατί ήταν τόσο περίεργος? Καλά, εμένα μου έχεις πει, αλλά για πες για να καταλάβουμε και αυτοί που βλέπουν. Θα σου πω, αυτό δεν είναι φτιαγμένη ερώτηση. Είναι, πραγματικά έχω αντιμετωπίσει χιαστούς, μηνίσκους, περίεργα κατάγματα, διάφορα. Το δικό σου λέγεται tennis leg. Περιγράφεται, ξέρω εγώ, στο 3% των ανθρώπων και δεν υπάρχει κάτι το οποίο, ας πούμε, συστηματικά να βρεις να πεις ότι θα κάνω μία αποκατάσταση με βάση αυτό το πρωτόκολλο. Τι γίνεται? Στην ουσία αποσπάται η περιτονία από το οστό. Τι είναι η περιτονία? Σκέψου ότι είναι ένα sheath, είναι ένα κάλυμα σαν μια μεμβράνη δηλαδή, η οποία πάει και καλύπτει τους μύες γύρω-γύρω τους έχει ένα χώρο, ας πούμε, σφιχτούς. Τους κρατάει στη θέση τους. Ας το πούμε, ναι, αυτό. Και πάει και προσκολάται πάνω σε ένα αστό, παραδείγματος χάρη. Εντάξει, και του κρατάει στην περιοχή. Και τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Σκίζεται η περιτονία, αποσπάται από το αστό και αφήνει τώρα και βγαίνει προς τα έξω ο μυς. Έτσι. Στη δικιά σου περίπτωση τώρα αυτό το πράγμα ήταν. Δεν το πίστευε κανένα. Θυμάσαι, μπήκα στο σκραβευτήριο, πήγα μέσα, εντάξει, αντιμετώπιση. Ξαφνικά βλέπουμε ότι έχει κάνει σαν μια μυοκύλη. Αποκλείεται. Μιλάμε τώρα, αυτό είναι το σπάνιο του σπάνιου. Αν νομίζω στα αρθρογραφία να μπούμε να δούμε ποιος έχει κάνει επέμβαση για tennis leg σε επαγγελματία μπασκετμπολίστα, θα βρούμε πάνω από 10. 5, ξέρω εγώ, να βρούμε. Το οποίο, ποιος είναι? Έχεις ακούσει για ρήξη αχιλλείου, για ρήξη γονατιδικού, για αχία. Ποιος έχει πάει tennis leg? Το δικό σου είναι το πιο περίεργο. Και πώς έγινε κιόλας. Ακραίο, ναι. Ναι, και το πώς έγινε. Ναι. Θυμάσαι που μου λες, νιώθω ότι κάποιος με κλώτησε. Σου λέω, όταν ακούσει ότι κάποιος με κλώτησε, το μυαλό σου πάει στον αχίλλειο. Κάνουμε το τest αχιλλείου και λέμε σταθερός, να έχεις κάτι. Το νιώθω εδώ, να τώρα είμαι καλύτερα. Θυμάσαι και πώς ήταν όλη η διαδικασία και πάμε και τα λοιπά. Ίσως το βρούμε συντηρητικά, αλλά αυτό συντηρητικά μπορεί να πάει, μπορεί να μην πάει. Μα το κάναμε ό,τι έπρεπε να κάνουμε για θλάση στη γάμπα. Δεν μπορούσε να πάει. Και στους 3 μήνες ένιωθα σούπερ. Έκανα κι άλματο στο ένα πόδι. Και μπήκα μετά μέσα στη δεύτερη προπόνηση, τρίτη. Θα το ξανανιώσω πάλι. Μπορείς. Μετά πας ξαχαρά. Φίλε, αυτός ο πόνος τη δεύτερη φορά δεν υπήρχε. Ήταν σαν να τρώω, σαν να με βαράει κάποιος με κλόμπ στο καλάμι. Στην ουσία τι είχε γίνει. Και ήμουν μόνος μου. Στην ουσία τι είχε γίνει. Απλά, αν παραδείγματος πούμε ότι είχε αποσχιστεί, ξέρω εγώ, 1 εκατοστό, πήγε 1,5, πήγε 2. Πήγε παραπάνω. Γιατί δεν είχε το tensile force, το φορτίο του να μπορεί να κρατήσει το τράγμα. Αυτό ήταν. Ακραίο. Ποιος είναι ο πιο συνηθισμένος τραυματισμός που αντιμετωπίζεις? Αν πούμε ανάλογα τον πληθυσμό. Όλα έχουν να κάνουν με τον πληθυσμό που αντιμετωπίζει. Παραδείγματος χάρη στους μπασκετμπολίστες, το 85% των τραυματισμών είναι ένα διάστημα.
Εντάξει, το οποίο όλοι ακούνε ένα διάστρεμα μπορεί να είναι. Μωρέ, έχω ένα διάστρεμα. Δεν πάει έτσι. Το 50% του διαστρέμματος έχει ένα συνοδοστικό είδημα. Το στικό είδημα, για να αναλύσουμε εντάχει, είναι ας το πούμε μια μελανιά στο οστό. Δέχεται το οστό ένα φορτίο το οποίο είναι πριν το κάταγμα. Αλλά δεν είναι κάταγμα. Οπότε είναι επώδυνο. Και ο άλλος λέει: μα έχω ένα διάστημα. Έλα, μωρέ, δες το και παίξε. Δεν πάει έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλά πρωτόκολλα αποκατάστασης ενός διαστρέμματος ανάλογα τι είναι. Έτσι. Οπότε ποτέ δεν είναι. Η βασική ερώτηση που κάνω είναι σε πόσες μέρες θα μπω. Μπράβο, αυτό κάτι θα σας ρωτήσω. Δεν έχει σημασία. Ποτέ δεν είναι time-based. Είναι πάντα criterion-based. Έχει να κάνει με τα κριτήρια την κλινική εικόνα. Μπορεί κάποιος να έχει ένα διάστημα, μπει την επόμενη μέρα. Μπορεί να έχει διάστημα να μείνει 6 μήνες εκτός. Οπότε για αυτούς που το βλέπουν από το σπίτι, αν έχεις διάστημα, πήγε να το δει ένας ειδικός. 100%. Και μην δεις κάποιο βιντεάκι στο YouTube. Γενικά μην βλέπει τα YouTube. Και γενικά, αν κάτι σε πονάει, δεν είσαι καλά, μην μπαίνει μέσα, έχει το χειρότερο. Μην το κάνει αυτό στον εαυτό σου. Είναι καταστροφή. Άμα ήταν έτσι, όλοι οι γιατροί θα είχαμε όλοι ένα ISP, θα ρωτούσαμε τι έχω. ChatGPT λέει ότι έχει αυτό. Δεν πάει πάντα έτσι. Δεν είναι αυτό. Παίρνει πολλές φορές πολλά πράγματα μαζί τα οποία θα πρέπει να τα συμπτύξει, να βγάλει το πόρισμα. Πολλές φορές πα στο ίδιο πόρισμα σε 10 γιατρούς και ο καθένας σου λέει το δικό του. Διαφορετικό, ναι. Είναι πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολλά πράγματα που παίζουν ρόλο σε αυτό εδώ. Έτσι. Οπότε, ναι, σε κάθε τραυματισμό, πολλές φορές το πιο στον ακούς στο σώμα σου, άκου τι σου λέει, και δευτερευόντως μετά πήγαινε σε κάποιον ο οποίος μπορεί να δει τι έχεις. Τι μπορεί να κάνει ένας αθλητής σε νεαρή ηλικία για να αποφύγει τραυματισμούς? Θα μου πεις τώρα ενδυνάμωση. Θα σου πω. Θες να το αναλύσεις αυτό? Θα σου πω. Στις νεαρές ηλικίες, ειδικά τώρα, υπάρχει μεγάλη έξαρση τραυματισμών που δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Δηλαδή, πιαστή, οστικά ειδήματα. Πού οφείλεται αυτό? Θα σου πω. Αυτή τη στιγμή έχω ένα ασθενή, ο οποίος, πολλά παιδιά δηλαδή, τα οποία έρχονται, οι οποίοι είναι σε περίεργες φάσεις. Δηλαδή, βλέπουμε έναν 15χρονο, 14χρονο ίσως ακόμα, ο οποίος παίζει προπαιδικό, παιδικό, εφηβικό, αντρικό. Όταν εσύ έχεις προπόνηση, ας ξεκινήσουμε όπισθεν, να μην πάμε γιατί. Πάμε μέσω του παραδείγματος. Είσαι επαγγελματίας αθλητής. Αν πεις ότι έχεις 2 μάτς εβδομάδα όπως είχε φέτος, ξέρεις τι είναι για σένα 2 μάτς εβδομάδα. Πάρα πολύ υψηλό φορτίο. Είσαι ένας επαγγελματίας αθλητής, ενήλικας, και τι κάνεις? Όταν έχεις 2 μάτς εβδομάδα, οι προπονήσεις σου πόση ώρα διαρκούνε? Πολύ λιγότερο από ό,τι συνήθως. Πολύ λιγότερο από ό,τι συνήθως. Και τι κάνεις την υπόλοιπη μέρα? Ξεκουράζεσαι. Τέλεια. Σκέψου λοιπόν τώρα ένα 13χρονο, 14χρονο. Ξυπνάει το πρωί. Πάει σχολείο. Γυρνάει. Κάνει τα μαθήματά του. Πηγαίνει. Κάνει τα φροντιστήριά του. Πάει μία προπόνηση. Ίσως πάει και δεύτερη προπόνηση. Έχει και μία ατομική βελτίωση. Γιατί έχουμε και τέτοια. Εντάξει. Ωραία. Άρα, και μην ξεχνάμε ότι αυτός ο σκελετός είναι ακόμα αναπτυσσόμενος. Δηλαδή, τα growth plates, κάποια σημεία στο σώμα, στα οποία, ας το πούμε χοντρικά, παράγουν οστό, το βγάζουν σιγά σιγά, γιατί αυτός που είναι 13 μπορεί να είναι 50, στα 18 μπορεί να είναι 212. Είναι ακόμα ένας αναπτυσσόμενος σκελετός. Τα φορτία τα οποία μπορεί να αντέξει αυτός ο αναπτυσσόμενος σκελετός, όπως και όλοι οι σκελετοί και όλα τα υλικά στον πλανήτη, έχουν ένα όριο. Εντάξει. Όταν εμείς αρχίζουμε και βάζουμε στα 13χρονα τριπλές, διπλές προπονήσεις, δεν προλαβαίνει το σώμα αυτά τα φορτία να τα μετατρέψει. Τι γίνεται? Εμείς το κάθε φορτίο που θα πρέπει να δίνουμε σε έναν νεαρό αθλητή είναι ένα ερέθισμα. Αυτό το ερέθισμα που του δίνεις θα πρέπει να δώσει τη χρονική διάρκεια να την πάρει, να αποκατασταθεί και να βελτιωθεί. Όταν κάνουμε βάρη, τι κάνουμε? Κάνεις τα βάρη σου, δίνεις ένα ερέθισμα στις μυϊκές σου ίνες και όχι μόνο, εντάξει. Και γίνεται μια μικροκαταστροφή. Την επόμενη μέρα τρως, κοιμάσαι, ενυδατώνεσαι, το σώμα σου αναπλάθει, κάνει regeneration και την άλλη μέρα είσαι διαθέσιμος. Να ξανακάνεις το ίδιο ή κάτι παρόμοιο, αν όχι το ίδιο. Γιατί ένας θένοντας, όταν εσύ το φορτίζεις πλειομετρικά, άλμα τα sprint, θέλει κοντά 48 με 72 ώρες να επανέλθει στην πρώτερη του κατάσταση. Σε έναν ενήλικα αθλητή, σκέψου τώρα σε έναν adolescent ο οποίος δεν έχει αναπτύξει τις δυνάμεις.
Δεν μπορούν τα οστά του, δεν μπορούν οι τενοντές του, δεν μπορεί νευρομυϊκά. Ακόμα και νευρομυϊκά θα δεις κάμια δεν έχουν συγχρονισμό. Και εμείς το βάζω κάνει 3 προπονήσεις. 2 προπονήσεις Δευτέρα, 1 μάτς την Τρίτη και 1 προπόνηση με την άλλη ομάδα, 2 μάτς, 2 προπονήσεις, βάρη το. Δεν λέμε, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά τα πράγματα είναι πάρα πολύ σημαντικά τόσο για τα παιδιά όσο και για εμάς. Δηλαδή, αν θέλουμε αυτά τα παιδιά να μπορούν να προοδεύσουν και να μην σταματάνε, πολλά σταματάνε από τραυματισμούς. Και το 15 χρόνο να ισχυαστώ. Να πρέπει να περιμένεις 9 με 12 μήνες και να μπεις μέσα. Έχεις χάσει ένα χρόνο. Ναι. Και σε αυτή την ηλικία είναι κομβικό. Και είναι κομβικό. Είναι κομβικό και δεν πειράζει την ψυχολογία σου. Πάρα πολλά. Δηλαδή, πολλά παιδιά γυρνάνε, πολλά παιδιά δεν γυρνάνε. Ξέρεις, σε ενήλικους αθλητές, το 65% των αθλητών μετά ένα προσοχιαστό γυρνάει στην πρώτερη κατάσταση. Δεν γίνεται το 100%. Τι λες τώρα. 65% γυρνάει στην άθληση και στην πρώτερη κοντά στο 55%. Δηλαδή η μισή. Οπότε εμείς μπορεί να έχουμε 15 ταλέντα, αλλά τα καίμε. Ναι. Τα καίμε γιατί, για ποιο λόγο ο Παναγιώτης να παίζει προπαιδικό, παιδικό, εφηβικό. Τι έχει να κερδίσει από αυτό. Τίποτα. Μπορεί να σου πει κάποιος περισσότερες ώρες προπόνηση, περισσότερη εμπειρία, καλύτερη επαφή με την μπάλα. Δεν διαφωνώ. Ούτε και το πολλό το έφερε, έκανε η αρχαία μου πρόγονη. Το περισσότερο δεν σημαίνει και καλύτερο. Και καλύτερο. Okay. Το περισσότερο δεν σημαίνει καλύτερο. Σκέψου ότι εσύ θες να κάνεις ένα editing, ένα μοντάζ που κάνεις τώρα. Και θα κάνεις 10 συνεντεύξεις. Okay. Θα πας non-stop μέχρι το βράδυ. Θα είναι γάλια, δεν βγει σωστό. Ναι. Θα κάνεις ένα κομμάτι, το αφήσεις, θα πας στο επόμενο. Όλα αυτά που δίνουμε εμείς στα παιδιά είναι ρεθίσματα. Το ρέθις πρέπει να είναι αρκετό, ούτως ώστε αυτό το πράγμα, το σώμα να το πάρει, το αναπτύξει. Είναι σαν το λουλούδι. Άμα του βάλεις λίγο νεράκι, μεγαλώνει. Άμα του βάλεις 3 λίτρα, δεν πεθαίνει. Δεν θα γίνει. Είναι ακριβώς αυτό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οπότε, αν είχα να δώσω μία συμβουλή σε έναν νεαρό αθλητή, θα ήταν περισσότερο να ασχοληθεί, να μιλήσει με τους προπονητές του ή με τους γυμναστές που έχει και να βάλουν μαζί κάτω τα φορτία. Τα φορτία είναι το πιο βασικό πράγμα σε αυτή την ηλικία. Αν τα φορτία αρχίζουν ξεφεύγουν και αρχίζουν τα οστικά ειδήματα, οι θλάσσες, αυτά. Κάτι κάνεις λάθος. Κάτι δεν πάει καλά. Θα τα έχεις αυτά. Έτσι είναι ο αθλητισμός. Έτσι. Δεν υπάρχει injury prevention. Η Arsenal στο ποδόσφαιρο είναι η ομάδα που πρώτη ξεκίνησε το SEM, Sports Exercise Medicine Conferences. Τα έκανε στο γήπεδό της και θα κάνουμε αυτό για να μην έχουμε τραυματισμό και θα κάνουμε εκείνο και θα κάνουμε το άλλο. Ξέρεις ποια ήταν η ομάδα με τους ποδοσφαιρικούς τραυματισμούς στην Premier League? Η Arsenal. Ξέρεις πόσα πράγματα παίζουν ρόλο σε έναν τραυματισμό? Ηλικία, πρώτερες εμπειρίες, ψυχολογική κατάσταση, προθεσικοί παράγοντες, φαγητό, έδαφος, 15 πράγματα. Ναι. Και πολλές φορές όταν έρχονται οι πιο παλιοί και λένε η νέα γενιά είναι μαλακή, δεν έχουν δύναμη, τραυματίζονται. Το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό. Ωραία. Σκέψου το εξής. Όλα τα παιδάκια τώρα, από τότε όταν ξεκινάνε να παίζουν μπάσκετ, παίζουν σε παρκέ. Εσύ έπαιζες παρκέ? Όχι πάντα. Πού έπαιζες? Έξω. Concrete. Ναι. Τσιμέντο. Okay. Δεν σημαίνει ότι αυτό είναι ιδανικό, όμως το σώμα έχει την τάση να μπορεί να προσαρμόζεται σε αυτά που του δίνεις. Okay. Οπότε όταν εσύ παίζεις τσιμέντο από τα 5 και παίζεις τσιμέντο, ναι, μπορεί να πονάνε οι κνήμες σου, τα αυτά σου. Δεν σημαίνει. Αν πας τώρα παιδιά, τωρινά, θα βάζεις τσιμέντο, θα τέσσερψες, διαλύθηκαν. Γιατί δεν είναι συνηθισμένα. Ναι. Δεν είναι συνηθισμένα. Μάθαν αλλού. Ακριβώς. Οπότε εκεί που τα βάζουμε εμείς να παίζουν, εκεί θα μάθουν να παίζουν. Αλλά δεν μπορείς εσύ να συγκινήσεις το παλιό με το τώρα. Ούτε σε ταχύτητες, ούτε σε. Είναι άλλο άθλημα. Αρχίζει γίνεται άλλο άθλημα. Αν μιλάμε τόσο για τον μπάσκετ, είναι και το ποδόσφαιρο το ίδιο και το βόλεϊ το ίδιο. Οι ταχύτητες, όλα αυτά. Βλέπεις ακόμα και στους ολυμπιακούς αγώνες τα εκατοστάρια, τα ρεκόρ, τα παγκόσμια αρχίζουν και δύσκολα σπάνε. Γιατί αρχίζουν τώρα πολλά πράγματα και είναι borderline. Εκεί που μπορεί να φτάσει στο σώμα σου. Οτιδήποτε πλέον αυτού θέλει enhancement. Το enhancement δεν είναι πάντα νόμιμο. Από ποια ηλικία πιστεύεις να ξεκινάνε τα παιδιά να κάνουν βάρη? 10. Από 10 χρονών, ναι. 10. Τα βάρη μπορεί να είναι τώρα, μιλάμε μια σκοπόξυλο. Εντάξει, δεν λέμε να κάνουμε squat, max out και τέτοια. Ακριβώς. Να κάνουμε κινήσεις με αντιστάσεις. Μπορεί να είναι λάστιχα. Σκέψου το απλό πράγμα. Βάζει ένα παιδί να κάνει μια άμυνα στο μπάσκετ. Δεν είναι squat. Ναι, είναι. Πρέπει να χαμηλώσει, να κουβαλήσει το βάρος, να το μετακινήσει από εδώ από εκεί.
Όταν πάει και τριπλάρει, σταματάει, πάει προς πίσω. Δεν κάνει προβολή. Ναι. Εγώ βλέπω απλές κινήσεις. Δεν βλέπω μπασκετικές κινήσεις, ποδοσφαιρικές κινήσεις. Υπάρχουν απλές, είναι κίνηση, ανθρώπινη κίνηση. Αν εγώ αυτό δεν το ενισχύσω, κάποιο link θα είναι στραβό. Αυτό, όταν θα δω ένα link το οποίο είναι στραβό, θα πρέπει να το δυναμώσω. Ναι. Γι' αυτό και βλέπεις πλέον οι περισσότεροι αθλητές οι οποίοι πάνε μπροστά είναι αθλητές και όχι quote-unquote ποδοσφαιριστές, μπασκετμπολίστες. Ναι. Είναι αθλητές. Είναι αθλητές. Πρώτα πάει αυτό. Ακριβώς. Πρώτα πάει αυτό. Και η τεχνική έρχεται από πίσω. Ναι. Πρέπει να αντέχει το σκαρί. Ακριβώς. Πιο παλιά δεν ήταν έτσι. Πιο παλιά και λίγο κυλίτσα να έχεις έπαιζες. Τώρα δεν γίνεται. Άλλο άθλημα, το είπαμε και πριν. Ναι. Είναι άλλο άθλημα. Άλλες ταχύτητες. Άλλες ταχύτητες. Βάλει μπάσκετ το 80 να δεις πόση ώρα παίρνει. Καταρχάς δεν ισχύει, δεν είναι η ίδια ώρα που κατεβαίνει στο τέτοιο. Αυτά λέγαμε και με τον Μπάνετ τη προάλλη. Άλλες ταχύτητες. Εντελώς διαφορετικό. Δεν είναι το ίδιο άθλημα. Και δεν θα είναι. Θα εξελιχθεί κι άλλο στο μέλλον. Πιστεύεις μάλλον σε 20-30 χρόνια από τώρα, άμα κάνουμε την ίδια συζήτηση, θα λέμε ότι είναι άλλο άθλημα? Σίγουρα. Στο μέλλον. Δηλαδή θα γίνει ακόμη πιο γρήγορα. Θα έχει μπει στο χώρο το AI, το οποίο θα σε βοηθάει εξ αρχής να αντιληφθείς τι παίκτης είσαι, τι άθλημα μπορείς να παίξεις, που τώρα για να το κάνεις αυτό παίρνεις μια βιοψία μειός. Βλέπεις αν είσαι ταχείας ή βραβείας, στολής, τι είναι αυτό ακριβώς που μπορείς να κάνεις. Κάποια πράγματα έχουν μεταφορά που μπορείς να αλλάξεις, αλλά κάποια δεν μπορεί. Ναι, όπως είπαμε από την αρχή, είσαι προδιαθετημένο, είσαι έτοιμος από τη φύση σου να κάνεις κάποια πράγματα. Κάποια μπορούν να αλλάξουν, κάποια δεν μπορούν να αλλάξουν. Είναι το DNA σου αυτό. Ακριβώς, το DNA σου. Όταν λοιπόν βγαίνει αυτό το κομμάτι, θα μπαίνει, λέει, τι μπορεί να κάνει ο Παναγιώτης, να κάνει αυτό και αυτό. Ωραία, θα πρέπει να κάνει αυτό και αυτό. Και εσύ θα μπαίνεις ήδη με τη νόρμα και θα εκτελείς. Τι πρέπει να κάνω, θα παίζω power forward, ωραία, θα πρέπει να κάνεις αυτό. Θα έχεις checkpoint από μόνο σου. Δεν θα έχεις δική μου άποψη. Θα έχεις νόρμες. Πλέον όλα θα γίνονται με νόρμες. Όπως και τώρα για την επιστροφή στο άθλημα, μετά από το έχουμε νόρμες, θα κάνεις αυτό. Ναι, ποτέ δεν μπορούν να πούνε όλα τα πράγματα σε κουτάκια. Όλοι είναι διαφορετικοί. Το καταλαβαίνω και το ακούω, αλλά το θέμα είναι ότι θα έχεις μια άλλη κατεύθυνση. Και αυτή η κατεύθυνση δεν θα σε αφήνει να έχεις μεγάλο margin of error. Και εγώ το πιστεύω, αλλά δεν το είχα σκεφτεί έτσι για τον αθλητισμό. Εγώ πιο πολύ το σκεφτόμουν για χρηματιστήρια, για τέτοια πράγματα. Ο καθένας τομέα του. Τα ψάχνω γενικά, αλλά ναι, οκ. Στο δίνω. Σκέψου ότι κάποιος έρχεται, πηγαίνεις, κάνεις εξετάσεις αίματος, κάνεις το τι μπορώ να φάω, ωραία, ο Παναγιώτης έχει διατροφή. Θα κάνει αυτό, τόσα γραμμάρια, τόσα αυτό. Δεν θα υπάρχει guesstimation. Ναι, μωρέ, εντάξει, πώς θα κάνει τόσο, άμα το νιώσεις. Δεν υπάρχει guesstimation. Θα είναι αυτό εντελώς ρομποτικό. Δεν μπορώ να σου πω ότι είναι πολύ ρομαντικό, πολύ ωραίο. Ψηλό. Απόκαλυψη θα είναι αυτό. Δεν σου λέω το καλύτερο. Terminator και τέτοια. Αλλά αυτή θα είναι. Αυτό πιστεύω θα είναι το μέλλον. Μακάρι να είμαστε υγιείς και εδώ και να τα ξαναπούμε σε 20 χρόνια να πούμε ότι είχες δίκιο ή είχα άδικο. Ναι, θα δούμε. Time will tell. Λοιπόν, γιατί κάθε φορά που τελειώνει ένα podcast, ο προηγούμενος καλεσμένος αφήνει μια ερώτηση για τον επόμενο και μετά θα σου ζητήσω και εσένα να αφήσεις μια ερώτηση για τον επόμενο, χωρίς να ξέρεις ποιος είναι. Και η ερώτηση που αφήσανε για σένα είναι αν μπορούσες να πας πίσω στον χρόνο να αλλάξεις κάτι, τι θα ήταν και γιατί. Δεν μπορώ να σου πω ότι θα έκανε κάτι διαφορετικό. Νομίζω θα έκανε ακριβώς τα ίδια. Αν μου λέει κάποιος τι θα φανταζόσαι και τι θα νερβώσει η ζωή σου να κάνεις τα λοιπά, αυτό. Δεν θα άλλαζα κάτι. Θα πρόσεχα πιο πολύ τη διατροφή μου όταν είμαι πιο μικρός. Να μην πάρω πολλά κιλά. Να μην πασχίζω τώρα να τα χάσω. Θα ήμουν πιο προσεκτικός ή όταν ήμουν πιτσιρικάς και έπαιζα μπάσκετ, ξέρω εγώ, θα ήθελα να είμαι πιο to the point και να κάνω περισσότερα πράγματα που βλέπω χαβαλέ. Ξέρω, κάτι τέτοιο. Δεν μπορώ να σου πω ότι θα άλλαζα κάτι σε επιλογές ζωής ή επιλογές ατόμων ή επιλογές πραγμάτων. Νομίζω ότι ό,τι λάθος ή σωστό κάνουμε μας κάνουν αυτό που είμαστε σήμερα. Οπότε, επί του παρόντος δεν μπορώ να σου πω ότι είμαι μεγάλος ηλικία. Ίσως αν μου κάνεις την ερώτηση 20 χρόνια από τώρα να σου πω, τότε μου κάνεις την ερώτηση αυτή, θα άλλαζα αυτό σίγουρα στα 38-39 που είμαι. Δεν νομίζω να έχω προλάβει να κάνω και πάρα πολλά λάθη ή πάρα πολλά σωστά. Απλά κάνω τώρα. Δεν έχω έρθει ακόμα στην ηλικία που μπορώ να κάνω αυτό το πίσω μπρος και να κρίνω. Γιατί στα 30 σκέφτεσαι με έναν τρόπο, στα 40 σκέφτεσαι με άλλο τρόπο, στα 20 σκέφτεσαι με άλλο τρόπο. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι θα άλλαζα κάτι. Nice. Μαγιώτη, ευχαριστώ πολύ που ήρθες.
Αδερφέ μου, εγώ ευχαριστώ για όλα. Να είσαι καλά. Θα ξανάρθεις να ξέρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα.